Η Λεβεντογένα Κρήτη φημίζεται για την ιδιαίτερη παράδοσή της, τις εκπληκτικές μαντινάδες της και τα νόστιμα φαγητά της. Έτσι, ακόμα και τις ημέρες των γιορτών, έχει να επιδείξει ενδιαφέροντα λογογραφικά στοιχεία, επιμένοντας στον παραδοσιακό εορτασμό των Χριστουγέννων. Την παραμονή των Χριστουγέννων στα χωριά της Ανατολικής Κρήτης γιορτάζεται η μέρα των Αγίων 10. Στα πλαίσια των εορτασμών έσφαζαν γουρούνια και χρησιμοποιούσαν το λίπος τους, τη γλίνα δηλαδή, ως βούτυρο και έφτιαχναν τη λεγόμενη ξυγκόπιτα. Στην Κρήτη τα Χριστούγεννα δεν συνηθίζουν να τρώνε γεμιστές γαλοπούλες, αλλά τα σύγκλινα. Το χοιρινό, τα εντόστια στο τηγάνι, το ζυμωτό ψωμί και το κρητικό πιλάφι έχουν την τιμητική τους, ενώ τα κάλατα λέγονται οπωσδήποτε με τη συνοδεία της κελτικής λύρας. Πώς θα γινόταν άλλωστε. Παλιότερα, από την παραμονή των Χριστουγέννων, οι γεωργοί, οι βοσκοί και οι ναυτικοί έλεγαν πως παλεύουν οι καιροί και οι αέδες ποιος θα γεννηθεί και ποιος θα βαπτιστεί. Όποιος γεννηθεί, όποιος αέρας δηλαδή υπερισχύσει την ημέρα των Χριστουγέννων, ο ίδιος θα κρατήσει μέχρι και των φώτων και για το μεγαλύτερο μέρος του καινούριου χρόνου. Φυσικά, όπως σε πολλά μέρη της Ελλάδας, έτσι και στην Κρήτη, το Χριστόψωμο κυριαρχεί στην εορταστική κουζίνα και η παράδοση λέει ότι κατά το ζύμωμά του οι νοικοκυρές της Κρήτης τραγουδάνε. Ο Χριστός γεννιέται, το φως ανεβαίνει, το προζύμι για να γίνει. Ο παροχιός στο σπίτι σας είναι μια περιστέρα. Ανοίξτε την πόρτα σας να πούμε καλησπέρα. Καλώς ορίσατε σύντεκτη. Άντε να πιούμε μια τσιπουδιά. Με τις υγείες σας. Εβίβα σύντεκνε, εβίβα. Γυναίκα, τι τα ξανοίγεις ενία. Πάρεξε μωρέ τις κοπελιές να ζυμώσετε το Χριστόψωμο. Δίκιο έχεις, Μανολιό. Κοπελιές, φέρτε τα υλικά να πλάσουμε και να ζυμώσουμε το Χριστόψωμο. Μαριό, εσύ το σουσάμι και το μέλι. Χρυσούλα, την κανέλα και το γαρίφαλο. Δάφνη, εσύ το ροδόνερο. Και εσύ, Χριστινιό, φέρε το κόσκινο και κοσκίνησε καλά το σταρένιο ταλέδρι. Α, σύντεκνη, το ζύμωμα είναι η ιεροτελεστία. Το βράδυ της παραμονής των Χριστουγέννων, οι γυναίκες έβαζαν λίγη ζύμη σε ένα πιάτο και ξενυχτούσαν συζητώντας μέχρι να φουσκώσει και να γίνει το προζύμι. Τότε γεννιόταν ο Χριστός. Ο Χριστός γεννιέται, το φως ανεβαίνει, το προζύμι για να γίνει. Και αφού πλάσουμε το ζυμάρι, παίρνουμε τη μισή ζύμη και φτιάχνουμε μια κουλούρα. Με την υπόλοιπη μισή φτιάχνουμε ένα σταυρό με λωρίδες από ζύμη.
Στη μέση θα βάλουμε ένα άσπαστο καρύδι. Στην υπόλοιπη επιφάνεια θα σχεδιάσουμε σχήματα με το μαχαίρι ή με το πυρούνι, όπως λουλούδια, φύλλα και πουλάκια. Σύντεχνη, το βράδυ της παραμονής των Χριστουγέννων, οι γυναίκες μάζευαν ξερά κλαδάκια βασιλικού, τα βάζανε σε ένα ποτήρι νερό και ανημένουν να ανθίσουν. Τότε πιστεύουν πως γεννιέται ο Χριστός. Χρόνια πολλά, Σύντεχνη. Καλές γιορτές. Ελπίδα, γέλιο και χαρά, αγάπη και ευτυχία να φέρει η γέννα του Χριστού. Μα προφανώς υγεία. Χρόνια πολλά, Σύντεχνη. Καλές γιορτές. Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Με υγεία. Έχω τα μάτια μου και να χαρεί η καρδιά μου. Με τον αζωτικό χορό το σταυρό το πουλέ. Έτσι όλοι να το χορεύε. Μανολιό, η τάκα με σωψές. Τον εσφάξατε τον κύριο. Αμέ, όλο τον χρόνο τον εταΐζαμε με άγρια χόρτα. Σίκαλοι, βρώμοι, βελανίδια. Χόρτα και ασποτιζάρες. Όλα τα καλά. Όπου πάρε, θα φτιάξω σπιονόστιμους μεζέδες, απάκι, λουκάνικα, τσιλαδιά, σύγκλινο, ουμαθιές και τσιγαρίδες. Όλα τα καλά για το σπιτικό σου. Έτσι άκουν πάρει. Άντε τώρα να χορέψουμε μια ολιά και αφήστε τις κουβέντες. Όργανα!
αυτό το χώρο. Για του Χριστού η γέννηση να φέρει ευτυχία. Με του Χριστού τη γέννηση και με το νέο έτος, μόνο χαρούμενες στιγμές θα σου έρθουν φέτος. Χρόνια πολλά δεν θα σου πω. Ο κόσμος συνηθίζει, χαμόγελο θα ευχηθώ, στα χείλη σου να ανθίζει. Τσάκου μπάρε. Σας εύχομαι από καρδιάς της γέννησης στο αστέρι χρόνια πολλά. Χρόνια καλά στο σπίτι σας να φέρω. Ευχαριστούμε. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά.